Καλησπέρα! Σήμερα θα παίξουμε το The World Hardens Game. Ένα από τα gameplays που είπα ότι θα κάνω. Βασικά δεν είπα ότι θα κάνω αυτό το gameplay. Κανένα δεν είπα βασικά. Απλά θα αρχίσουμε με αυτό το gameplay. Θα έχουμε πολλά gameplay στο κανάλι. Δεν θα είναι το μοναδικό. Και πάμε! Ουσιαστικά τα gameplays δεν θα είναι walkthrough. Θα είναι ένα part, ένα επεισόδιο να σας το πω έτσι. Εντάξει, και αν δεν είναι ένα επεισόδιο θα είναι 2-3, δεν θα είναι παραπάνω. Λοιπόν, τι μας λέει? Το The World Hardens Game καταρχάς το ξέρετε όλοι. Είναι... έχεις ένα κόκκινο τετράγωνο. Προωθείς να αποφύγεις τα μπλε κυκλάκια γιατί είναι εχθροί σου. Και πρέπει να φτάσεις στο... και πρέπει να μαζέψεις τα yellow circles. Τις κίτρινες βουλίτσες. Όταν τα βάζουν όμως. Και πρέπει να φτάσεις στο κίτρινο, το πράσινο για να τερματίσεις. Έχει 30 πίστες, δεν νομίζω να τις παίξω όλα σε ένα μέρος. Εντάξει, σχετικά η πρώτη πίστα είναι εύκολη. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Παίζεται με τα βελάκια και με το WSD. Μόνο αυτά. Δεν έχει τίποτα άλλο. Σχετικά η πίστα η πρώτη είναι εύκολη. Το έχω παίξει πολλές φορές στο game, μην κολλάς. Τερματίσουμε το πρώτο στάδιο. Εντάξει, το έχω παίξει πολλές φορές. Οπότε, αν δείτε το περνάω πανεύκολα τις πρώτες πίστες, μην παρεξενευτείτε. Ναι. Εντάξει, αυτό σχετικά δεν είναι δύσκολο. Μπορεί να φαίνεται δύσκολο, αλλά δεν είναι. Απλά περιμένεις εδώ πέρα. Ναι. Έλα τώρα. Περιμένεις εδώ πέρα, πας εδώ πέρα. Και αυτό ήταν. Πάμε στο άλλο επίπεδο. Το περάσαμε. Και όταν περνάς κάθε 5 πίστες σου δίνει και ένα tip για κάποιο λόγο. Don't just jump right. Δεν με νοιάζει, δεν με νοιάζει. Συνεχίζουμε. Θέλω λίγο αυτοσυγκέντρωση τώρα. Τα πράσινα αυτά είναι checkpoint, να ξέρετε. Δεν είναι τίποτα άλλο, δεν είναι για να τερματίσεις. Ωραίος είμαι. Πρέπει να πεις Πέτρο, πώς το περνάς χωρίς να σταματάς? Το περνάω. Ξέρω εγώ. Ωραίος είμαι. Έλα. Πρέπει θέλω αυτοσυγκέντρωση τώρα. Θέλω αυτοσυγκέντρωση τώρα. Έλα. Έλα. Ναι! Εντάξει. Παιδιά, σας φαίνεται δύσκολα αυτά. Για μένα τα αρχικά είναι εύκολα. Είναι εύκολα. Και μη μου λέτε πως το περνάς Πέτρο, πως το περνάς Πέτρο, τόσο εύκολα. Εντάξει, δεν τα περνάω και τόσο εύκολα, αλλά εντάξει, αρχικές πίστες είναι λίγο. Βασικά θα το πάω με το άλλο τρόπο. Θα το πάω με το άλλο τρόπο. Δεν τερμάτισα, πρέπει να πάρω και τα yellow εκείνα, τα σκατά. Μην κόλλας παιχνίδι. Εντάξει. Συγγνώμη που δεν μιλάω. Αλλά τρώω και ένα γλυκό, παιδιά. Όλα τα λεφτά είναι. Λοιπόν. Έλα. Έλα, το πήραμε. Περιμένετε. Οκ. Μην κολλάς παιχνίδι. Ωραία.
Το περάσαμε. Συνεχίζω. Ούτε αυτό μη σας φαίνεται δύσκολο, είναι πανεύκολο level. Ωραία. Και κάθε level που θα περνάω θα τρώω και μια πουκιά. Οκ. Κοιτάξτε πόσο εύκολα το περνάω. Είδατε πόσο εύκολα πήγα. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Όχι. Εδώ. Εδώ. Έλα Πέτρο, μη χάνεις τώρα. Τώρα ειδικά μην κολλάς παιχνίδι. Γιατί αν στην τελευταία πίστα να ρωτιέμαι τι θα κάνω. Ήδη αρχίσει και με σπάει τα νεύρα. Ωραία, checkpoint. Το έχω. Φυσικά και το έχω. Εδώ αν δεν κολλήσει παιδιά το έχω στο level. Ναι, εντάξει. Και ξέρω να φάω μπουκιά. Ωραία. Έλα ρε φίλε τώρα. Έλα, όχι ρε. Οκ. Έλα τώρα. Μη με απογοητεύσεις κόκκινο τετράγωνο. Θα με απογοητεύσει μάλλον. Έλα, όχι ρε, δεν το πήρα. Θα το πάρω, μην ανησυχείτε. Ναι. Ωραία. Ναι. Αυτή η πίστα είναι σχετικά εύκολη. Απλά να μην βλέπετε που έχει πολλά μπλε. Είναι σχετικά εύκολη. Απλά εγώ βιάζομαι να την περάσω. Ωραία. Sorry που είχε lag σε μερικά σημεία. Αλλά έχει σε μερικά, δεν έχει σε πολλά. Τρελαίνει το υπολογιστής μου όλο. Συγκεντρώνομαι, γι' αυτό δεν μιλάω. Ωραία. Όχι ρε. Έλα. Θέλω τουλάχιστον στο 20ο επίπεδο να φτάσουμε. Μην κολλάσαι. Θα το καταφέρω αυτή τη φορά, το νιώθω. Αλλά θέλει και εκείνο το κίτρινο τώρα. Φυσικά και θα το καταφέρω. Εγώ υπήρχε περίπτωση να χάσω εγώ. Ωραία, checkpoint. Ωραία.
Ωραία, ωραία, ωραία. Ναι! Ωραία. Το είναι σχετικά εύκολο. Ναι. Αυτό είναι η πιο πανευκολία του κόσμου, παιδιά, κοιτάξτε. Αυτό ήταν. Και αυτό είναι σχετικά πανευκολία. Βασικά τώρα δεν θα το καταφέρω ποτέ στάσω. Περιμένετε. Το πέρασε. Και αυτό είναι πανευκολία. Ωραία, ωραία. Ωραία. Όχι! Ωραία. Πορτιτσιρίδα. Α, μαν. Γιατί τώρα αρχώνομαι. Γιατί αρχώνομαι. Ωραία. Ω, μαν τώρα. Παιδιά, είναι πανεύκολο αυτό. Απλά θέλει ψυχραιμία για να το περάσει. Και αυτό είναι πανεύκολο, κοιτάξτε. Εδώ η στρατηγική είναι να ανεβαίνετε 2 κουτάκια και να περιμένετε. Μετά άλλα 2 κουτάκια, κοιτάξτε. 2. Όχι, μαλακή έκανα. Όχι, συγγνώμη. Συγγνώμη που έβρισα. Μου ξέφυγε. Μου ξεφεύγουν αυτά, ρε παιδιά. Τι θα κάνω τώρα, μου ξεφεύγουν. 2, περιμένουμε. Άλλα 2. Όχι, ρε. Γιατί μπερδεύουμε τώρα. Πώς το είχα κάνει την άλλη φορά. Λοιπόν. 2. Μετά. Παιδιά, μπερδεύομαι. Ας φάω και το τελευταίο κομμάτι του γλυκού να τελειώνω. Άντε, γεια! Ωραία. Δεν έσπασα το πιάτο, απλά με τσάτισε. Πώς το είχα περάσει την άλλη φορά. Πώς το είχα κάνει. Παιδιά, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πώς το είχα κάνει την άλλη φορά. Ένα. Μην κολλάς. Παιδιά, δεν γίνεται. Δεν θυμάμαι. Δηλαδή τώρα στο βίντεο ήταν ανάγκη να μην θυμάμαι πως το είχα κάνει. Να, κάπως έτσι. Το θυμήθηκα. Παίρνω φόρο τώρα, το θυμήθηκα. Μην πεθάνεις. Να, κάπως έτσι, είδατε. Το θυμήθηκα. Νόμιζα. Και αυτό είναι πανεύκολο. Κοιτάξτε πόσο, τι μεγάλη πανευκολία που είναι. Ταπ. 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 Και ταπ. Πανεύκολο. Δηλαδή πανεύκολο. Τι άλλο να πούμε, και εδώ είναι πανεύκολο. Κοιτάξτε, βάλτε το τετραγωνάκι εδώ πέρα και περάστε το έτσι. Παπ, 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 αλλά θέλει λίγο συντονισμό. Για να πάρετε τα μεσαία, τις μεσαίες βουλίτσες γι' αυτό. Τώρα δεν χρειάζεται, αρκεί να μπαίνετε στη μέση και να παίρνετε και τα 5. Εντάξει, είμαι λίγο expert σε αυτό, εντάξει, είμαι λίγο. Μη με... Όχι ρε, όχι, γιατί κόλλησα εκεί, όχι ρε. Έλα, μπορούμε να φτάσουμε μέχρι το 20. Άνετα. Άνετα σας λέω όμως. Να μην ξεφτυλιστούμε. Εντάξει, είδα και κάποιους άλλους να φτάνουν μέχρι το 11. Εγώ μπορώ να φτάσω μέχρι το 20 όμως. Και παραπάνω. Έλα τώρα που δεν μπορώ να το περάσω. Γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ψυχραιμία Πέτρο. Ψυχραιμία και... πάμε. Πήγα λίγο πιο μπροστά αλλά δεν πειράζει. Πρέπει να έχεις ψυχραιμία Πέτρο. Αν δεν έχεις ψυχραιμία, γιατί κόλλησε! Κόλλησε! Τι θα κάνουμε τώρα, τι θα κάνουμε. Ωραία.
Συγγνώμη που δεν μιλάω. Δεν θα μιλήσω. Μόνο και κολλήσεις εδώ. Σε έσφαξα. Το περάσαμε. Είδατε πόσο πανεύκολη ήταν τα λεπτά μου, τώρα. Αυτό είναι και λίγο δύσκολο γιατί θέλει και συντονισμό. Για το που θα πέσουν αυτές οι μαλακίες. Έλα που πεθαίνω, έλα τώρα, Θα πω που πάνω είναι πιο καλά. Πιστεύω το πάρ θα με βοηθήσει. Το πάρ θα με βοηθήσει πολύ. Λοιπόν, ψυχραιμία θέλει και... Πάμε. Λοιπόν, τα πήρα τώρα, έτσι. Τα πήρα τώρα. Στο κρανίο τα πήρα πραγματικά τώρα. Έλα ναι! Αρχίζει να μου βαίνει σιγά σιγά το χρώμα. Και αυτό είναι σχετικά πάλι εύκολο. Ωραίος Πέτρο. Ωραίος Πέτρο. Ωραίος Πέτρο. Ωραίος Πέτρο. Έλα Πέτρο, ένα τελευταίο έμεινε. Don't give up, όχι! Δεν πειράζει, πάμε ξανά. Όχι. Ωραία. Όχι. Παιδιά, βιάζομαι, γι' αυτό χάνω. Αν δεν βιαζόμουν δεν θα έχανα. Πάμε, 2 τελευταίες προσπάθειες. Αυτή και άλλη μία. Άλλη μία προσπάθεια. Πραγματικά τώρα άλλη μία προσπάθεια. Για να δούμε αν τα καταφέρουμε. Είναι λίγο γρήγορα, μπορείς να πας όμως. Μία τελευταία και καλή προσπάθεια. Ωραία. Ωραία σου σε Πέτρο, έλα. Η ομορφιά σου ανεβαίνει τα ύψη, έλα. Ωραίος Πέτρο. Μην κολλάς παιχνίδι. Η ομορφιά σου ανεβαίνει τα ύψη. Παραλίγο βάχανα! Ναι! Και αυτό είναι πανεύκολο. Θα το περάσω. Θα δείτε πώς. Ωραία, να ξεκολλήσει λίγο. Το πέρασαμε. Έλα, όσο είναι εύκολα, θα το περάσουμε τώρα. Ναι, ωραία, ωραία.
Πάμε και αυτό, πάμε και αυτό. Όχι! Το περάσαμε. Εγώ λέω είναι εύκολο να το περάσουμε τώρα. Όχι, όχι. Από την πάνω μεριά πρέπει να πάμε. Από την πάνω πρέπει να πάμε. Πώς μπερδεύτηκα έτσι εγώ? Ναι, το ξέχασα ότι έρχονταν εκείνο. Μπερδεύομαι. Μην κολλάς. Έλα λίγο γρήγορα. Ωραία. Μακάρα τα checkpoint αυτό, αλλά δεν είναι. Μακάρι το τελείωνα τώρα, παιδιά. Ωραία. Εντάξει. Στο 25ο επίπεδο πάμε. Εντάξει, αυτό λίγο όμως σχετικά εύκολο είναι. Νομίζω η πιο δύσκολη μου πίστα από ό,τι θυμάμαι ήταν η 26η. Αυτή που θα πάμε επόμενη τώρα. Είναι η πιο δύσκολη μου πίστα, δεν σε κάνω πλάκα. Θα δείτε κιόλας πως είναι. Και δεν έχει checkpoint, δηλαδή πέρα από 4 μεριές ενώ δεν έχει checkpoint. Έλα που πέθανα αφού ούτε καν μ' ακούμπησε. Το ηλίθιο. Εντάξει, κατέβηκα υπερβολικά κάτω. Αυτή τη φορά το έχω όμως. Αυτό αν το καλοσκεφτείς αυτό το level, δεν είναι δύσκολο αν το καλοσκεφτείς. Απλά πρέπει να πηγαίνεις έτσι και να έχει συντονισμό καλό. Εντάξει. Να, αυτό λέω. Μια φορά να χάσει δεν έχει checkpoint. Εδώ πέρα να ξαναπάω στην αρχή. Όχι, θα το τελειώσω όλο σε ένα part. Θα το τελειώσω όλο σε ένα part. Όμπο. Περιμένετε λίγο. Πάτησα pause, μπας ξεκολλήσει λίγο. Αλλά εντάξει, πάμε ξανά. Ωραίος. Βλέπετε, δεν έχει κι άλλες προσπάθειες να πεις. Έχει ένα checkpoint, ρε φίλε. Αυτό δεν είναι checkpoint εδώ το πράσινο. Δεν είναι αφιτερία που ξεκινά. Αν καταφέρω να το περάσω. Τέλος πάντων. Αυτά για το The Wholehearted Game, ελπίζω να σας άρεσε. Δεν μπόρεσα να το ολοκληρώσω, συγγνώμη. Αν θέλετε, πείτε μου στο σχόλιο αν θέλετε να το συνεχίσω να κάνω, δηλαδή και ένα δεύτερο part. Και αυτά, ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε μάλλον στη Ρούπη ή στο δεύτερο part. Ξέρω εγώ, αν μου πείτε. Αντίο.